Γεια σας, είμαι ο Σωκράτης Ιωαννίδης. Οι περισσότεροι από εσάς με ξέρετε σαν παλιό σκοπευτή πρωταθλητή και σαν οπλουργό που τόσα χρόνια φτιάχνω τα όπλα σας. Σήμερα είμαι εδώ να σας παρουσιάσω μια καινούργια λαβή, μια δική μου ιδέα και πατέντα κατοχυρωμένη, η οποία διαφέρει από τις υπόλοιπες λαβές που ξέρετε μέχρι σήμερα. Η συγκεκριμένη λαβή αποτελείται από 18 τεμάχια, δεν είναι μία λαβή και είναι πλήρως παραμετροποιήσιμη ως προς τις κλίσεις που μπορεί να πάρει σε σχέση με την παλάμη μας και λίγο το μέγεθος που μπορεί να πάρει. Βγαίνει σε τρία μεγέθη, medium, small και large. Στο μέλλον θα βγουν και τα υπόλοιπα μεγέθη, αλλά ας πάμε να τη δούμε στην πράξη. Μέχρι σήμερα όλοι οι αθλητές και οι σκοπευτές, συγκεκριμένα στο αργόλο πιστόλι, γνωρίζουν τις κλασικές ξύλινες λαβές, οι οποίοι όσοι από αυτούς είχαν την εμπειρία, έχουν την ευχέρεια ή γνωρίζανε κάποιον τον οποίο μπορούσε να τους στοκάρει, να τους ξύσει, να τους διαμορφώσει την επιφάνεια της λαβής τους, προσπαθούσαν να την παραμετροποιήσουν και να τη φέρουν όσο πιο κοντά μπορούσαν στο δικό τους ανάγλυφο, και προσπαθώντας να διορθώσουν και τις γωνίες όσοι ξέρανε. Με τη συγκεκριμένη λαβή αυτά τα προβλήματα έχουν λυθεί. Οποιοσδήποτε μπορεί να κάνει οτιδήποτε στη λαβή του, να την παραμετροποιήσει όπως θέλει, να τη φέρει όπου θέλει, κατά ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Ας το δούμε όμως στην πράξη. Θα αφαιρέσουμε την κλασική μας λαβή, όπως αφαιρούμε πάντα όλες τις λαβές. Θα κρατήσουμε τη βιδούλα και θα πάρουμε την βάση από την X-Grip. Εδώ έχουμε επιλογές ως προς το ύψος που θα κάθεται το πιστόλι μας σε σχέση με τη λαβή, κάτι που το είχατε και στις προηγούμενες λαβές. Οπότε θα βάλουμε το τακάκι μας μέσα και θα τοποθετήσουμε και το πιστόλι και χρησιμοποιώντας την παλιά μας τη βιδούλα, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όπως βάζαμε την παλιά μας τη λαβή, θα τοποθετήσουμε την καινούργια μας λαβή. Σφίγγουμε και έχουμε μία λαβή η οποία τη βλέπετε κομμένη, μισή. Δεν έχει καμία σχέση με αυτή τη λαβή. Γιατί γίνεται αυτό, γιατί συμβαίνει? Εδώ έχουμε την επιλογή να αλλάξουμε τα δάχτυλα μπροστά, να αλλάξουμε το stop της παλάμης πίσω, να αλλάξουμε το σημείο που πατάει ο αντίχειρας και το μέγεθος της καμπύλης της κοιλότητας της παλάμης. Όλη λοιπόν αυτή η λαβή αποτελείται από 18 εξαρτήματα διαφορετικού μεγέθους το καθένα, τα οποία έχουν τη δυνατότητα να δίνουν από αρνητική έως θετική κλίση στη λαβή μας. Πάμε να το δούμε τι γίνεται ακριβώς. Αν βάλουμε το τακάκι, όλες οι λαβές έχουν ένα τακάκι, το γνωρίζετε αυτό, δεν είναι κάτι καινούριο. Με τον ίδιο κλασικό τρόπο η λειτουργία του είναι γνωστή. Μετακινείται πάνω κάτω έτσι ώστε να μπορεί να σφίξει η παλάμη μας στη λαβή απάνω, και πολλές φορές δεν μας φτάνει το τακάκι πόσο πάνω πάμε και προσθέτουμε εδώ χαρτάκια, στελούς, οτιδήποτε για να αυξήσουμε το ύψος του έτσι ώστε να σφίγγει καλά τη λαβή μας. Στη συγκεκριμένη λαβή έχει προβλεφθεί και υπάρχουν διάφορα εξτρά τακάκια σε διάφορα πάχη, 2 στη συγκεκριμένη, τα οποία με συρταρωτούς οδηγούς τοποθετούνται, κουμπώνουν, έτσι ώστε αλλάζει το ύψος από το τακάκι και έρχεται ακριβώς στο χέρι μας όπως εμείς το επιθυμούμε. Αν πάλι δεν το επιθυμούμε, το αφαιρούμε το τακάκι και έχουμε το κλασικό, το στάνταρ τακάκι σε σχέση με το τακάκι της προηγούμενης λαβής. Πάμε να δούμε τι κάνουμε με τα δάχτυλα.
Δοκιμάζουμε το πρώτο, το μικρό το δάχτυλο. Το δάχτυλο μπαίνει σε ρηταρωτάκι αυτό, κουμπώνει, δεν πέφτει. Εδώ να σας πω ότι για όλα τα εξαρτήματα που μπαίνουν απάνω υπάρχει ειδικό βιδάκι που βιδώνει και σταθεροποιεί πλέον στο επιλεγμένο τελικό κομμάτι που θέλουμε, έτσι ώστε να μην υπάρχει καμία περίπτωση να φύγει από τη θέση του, αν και κουμπώνουν και δεν φεύγουν. Πάμε να δούμε λοιπόν τι κάνουν τα δάχτυλα. Διαλέγοντας ένα δάχτυλο, έχουμε τη δυνατότητα, ανάλογα με το πάχος του δαχτύλου που έχουμε βάλει, να μετακινείται η λαβή πάνω κάτω σε σχέση με το σταθερό καρπό μας. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι και η ακίδα λοιπόν μετακινείται πάνω κάτω σε σχέση με το στόχο. Βάζοντας πίσω το στόπ της παλάμης, πάλι με τον ίδιο τρόπο, συρταρωτά, απλά κουμπώνει, πολύ εύκολα με τον ίδιο τρόπο αλλάζει, βγαίνει. Εδώ έχουμε πάλι 3 πάχη. Τα πάχη εδώ αυτά μας δίνουν τη δυνατότητα να κινηθεί η λαβή μας, η ακίδα μας, δεξιά και αριστερά πάλι σε σχέση με το στόχο. Οπότε έχουμε βρει που κοιτάει η ακίδα, έχουμε βρει το δεξιά-αριστερά της ακίδας και μένει τώρα να βρούμε και την κλίση της ακίδας. Αυτό πώς γίνεται? Αυτό επιτυγχάνεται από το εξαρτηματάκι που θα βάλουμε στην αρχή του δείκτη. Ανάλογα πόσο χοντρό ή πόσο λεπτό είναι αυτό το εξαρτηματάκι, μας δίνει και την κλίση σε σχέση με τη σταθερή λαβή μας. Και στο τέλος, το τελικό κομμάτι είναι η καμπύλη. Αυτό περισσότερο βοηθάει στο να έχουμε αίσθηση του τι πιάνουμε, έτσι ώστε η λαβή μας να έχει την αίσθηση που εμείς επιθυμούμε και να μην νιώθουμε ότι υπάρχει κενό, όπως στη συγκεκριμένη λαβή που έχει γέμιση εδώ πέρα, για να καλύψει την αίσθηση του κενού που νιώθει στη λαβή. Να σας πω ότι το ανάγλυφο της λαβής είναι πολύ έντονο, με αποτέλεσμα όταν πιάνουμε τη λαβή να μπορεί να κυκλοφορεί αέρας μέσα από την παλάμη μας, έτσι ώστε να μην υδρώνει και γλιστράει. Και ένα τελευταίο, ότι όποιο κομμάτι και αν επιλέξουμε, είτε από το πολύ χοντρό στο πολύ λεπτό, το σημείο 0 υπάρχει πάντα. Δηλαδή δεν υπάρχουν εξογκώματα, η λαβή είναι λία. Δεν υπάρχει να νιώσεις τη διαφορά το πιο παχύ με το πιο λεπτό κομμάτι. Είναι μελετημένη έτσι ώστε πάντα ό,τι κομμάτι και να βάζουμε, η επιφάνεια της λαβής να είναι πάντα τέλεια. Αυτή είναι η X-Grip. Και ένα τελευταίο μυστικό, η συγκεκριμένη λαβή έχει χώρο στον οποίο μπορούμε να τοποθετήσουμε βάρος. Δηλαδή, εάν θέλουμε πιο βαριά ή πιο βαρύ ή πιο ελαφρύ να είναι το πιστόλι μας, μπορούμε να τοποθετήσουμε βάρος έτσι ώστε να αλλάξουμε και το κέντρο βάρους του πιστολιού και να διαμορφώσουμε εμείς τη σταθερότητα εκεί που θέλουμε με το βάρος που βάζουμε. Αυτή είναι η λαβή X-Grip, μια ιδέα που πήρε χρόνια να υλοποιηθεί. Ευχαριστώ.